Άνθρωπος σε κατάλληλη θέση, δηλαδή στη ματάκι μου, την Καταρίνα μιας της αδέρφης μου, δεν βρήκα τέτοια. Καλά, εσύ είσαι μπράβος. Ναι, γιατί δεν σου γεμίζει το μάτι. Εμένος. Αλλά το θέμα είναι θα πει ο νονός. Ποιος είναι ο νος? Ο Ιταλός, μαφιός. Αυτός κάνει κουμάντο εδώ μέσα. Όπου να είναι θα. Αλλά τόσο μεγάλος είναι. Τεράστιο. Πρώτα βγήκε η μασκότη και μετά τα γεγονός. Τι έχουμε εδώ? Ο κύριος από εδώ θέλει να γίνει μπράβο. Είμαι μπράβο. Είναι. Είμαι. Είμαι. Θέλεις πολλά τότε ακόμα για να γίνεις μπράβο. Δεν μου κολλάς εμένα γιατί έχεις ακάξει τα μπερδέματα. Τώρα το δείχνει. Δεν λες αρέσει το πάει στο νοσοκομείο. Όχι σένα. Εγώ δεν στο πρώτο. Σαν λουκανικά σημαίνει σε στάδιο. Λοιπόν, Ζουζέπ, Μάλιστα παιδικό. άκουσα να κόλου. Μάλιστα παιδικό. Και άμα πάρει την πέτα μου, πες ότι έχω δουλειά. Μάλιστα παιδικό. Και άμα πάρει κόμενα, πες ότι είμαι στο μύθι. Μάλιστα παιδικό. Συγγνώμη, τώρα αυτόν τον μοιράζεται δύο γυναίκες. Α, Ζουζέπ, Μάλιστα παιδικό. τι έγινε? Παπά. Και μη μας ενοχλήσει κανείς. Μάλιστα παιδικό. Τον έλειωσε. Τώρα σπαθώ. Τι το όρμος τώρα? Ο Τζουζέπε θέλει. Καλά. Και τώρα οι δυο μας. Δεν θα το έλεγα. Τι εννοείς? Εγώ δεν κάτι. Δεν ήθελα λίγο μόνος μου. Συγγνώμη τώρα, να ρωτήσω κάτι μεταξύ μας. Εσύ είσαι ο νονός. Ναι, γιατί? Γιατί εμένα μου φαίνεσαι και πολύ σε βαπτιστή. Κρίμα, δεν έχω μαζί μου να στείλω να σου κάνω δώρο. Τι δώρο? Να βάλω φωτιάζω μέσα για να το κάνω λαμπάδα. Δεν μου κολλάστε πολύ! Γιατί έμενε με τα νεστέα της τούμπο! Άσε! Δεν ήμουν 20 χρόνια στη μαφία! Στη μαφία? Ναι! Πού είστε δικό? Τι έγινε? Είχαμε ακούσει για τα μπλοκάρια της μαφίας και εδώ βλέπω ότι πρόκειται για χταπόντι με κοφτό μακαρονάκι. Λοιπόν, όπως θα διάβασες στην αγγελία, εμείς εδώ ζητάμε μπράβο. Μπράβο. Κοιτάτε, Ναι. Μπράβο. Δεν μου λες, έχεις προϋπηρεσία. Προϋπηρεσία. Ένα να σου πω μόνο. Ξέρεις ποιος έφαγε το JFK? Τι, εσύ σκόνες πεντήλες. Όχι, και τι το πάω. Εγώ τώρα θα σου πει και το JFK. Ποιος είναι αυτός? Σάρεφος του KFC. Αλλά πες το τώρα ψηλά να το κάνεις να φτάνει. Ξέρεις ποιος έφαγε το σιγάρα το βιομήχανο? Μα αυτός ξύνηκε στη θάλασσα. Ναι, αλλά ποιος το έκανε πατήτη? Κάτι άλλο, ξέρεις ποιος έφαγε το λεμονίο των Ολυμπιακών? Αυτό που κολλάει. Ναι, ρε παιδί μου, ρωτάω μου περιέργεια γιατί πολύ το θέμα αναχρόνια. Καλά, καλά, κατάλαβα. Καταρχήν, είσαι παντρεμένος ή ανήπαντρος? Ανήπαντρος, δηλαδή είχα μια σχέση με μια κομμενίτσα, αλλά το όνομά της μου δίνεται μια υποχρέωση που έπρεπε να πληρώνω κάθε πρώτη του μήνα και τη χώρισα. Πώς τη λέγανε? Νίκη! Δεν μου λες, άμα σχέσεις. Και τι θέλει να σε πετάξει το κάπου? Δεν χωρά, το τουλαπάκι είναι γεμάτο. Και δεν έχω και τύχη για ποτηράκι να σε βάλω μέσα να βλέπεις έξω. Όχι ρε αγόρι, εννοώ αν έχεις αμάξι με τιμήσει. Α, αγόρασα ένα μάξι πριν από μια εβδομάδα, αλλά θα μπορώ να κυκλοφορήσω σε 2 μήνες. Γιατί? Γιατί ακόμα το συναρμολογό το πήρα από την Ikea.
Πρώτο. Μάνος. Τι άλλο Ο είναι. μεγάλος. Όταν λες μεγάλος, λίγο πιο μεγάλος από σένα, δηλαδή το medium. Ο Ιταλός. Δεν παίρνεις το κύριε Πανός. Θα βγει πάλι και πόντιος.